Γεια σας. Εδώ είμαστε με τη Μαρία, με τα κόκκινα και τη Μαρία με τα κίτρινα. Δεν είναι κίτρινο το μαλλί μας. Όχι, δεν είναι. Είναι ένα υπέροχο ξανθό του Παύλου. Και με τι τα ανοίξαμε αυτά τα μαλλιά, κάναμε δεκαπά σε αυτό το υπέροχο ξανθό. Θέλω να πεις. Όχι, μόνο με τις βαφές του Νιτ, τις φανταστικές καταπληκτικές. Ναι. Και δώσαμε και έναν τόνο με τα υπέροχα τόνερ του Πολμιτσέλ. Και τι άλλο κάνει η Μαρία εδώ και 15 χρόνια. Την τέλεια θεραπεία της βαλίτσης. Ποια έκανες σήμερα, την blonde. Και για ποιο λόγο της έκανες blonde, Μαρία, να δούμε, τα θυμάται. Γιατί εγώ ή τζάμπα τα σεμινάρια. Blonde κορίτσια καθαρίζει όλα τα κίτρινα στοιχεία τα οποία μπορεί να υπάρχουν στη βαφή. Καθαρίζει μέταλλα, τοξίνες, ενυδατώνει τα μαλλιά μας και δημιουργεί ένα πέπλο το οποίο δεν αφήνει να κυτρινίσει το μαλλί μας. Τέλεια. Τέλεια, ακόμα σε τραβάω να ξέρεις. Μαρία, σου αρέσει το μαλλιά σου. Είναι τέλεια. Με γεια.